Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Έχουμε προχωρήσει με την συντήρηση του BENQ MX611 που σας είχαμε δείξει τις προάλλες με τις εικόνες εντός του οπτικού μπλοκ. Έχουμε ήδη καθαρίσει και συντηρήσει την οπτική μονάδα και την πλακέτα και τους ανεμιστήρες. Τους ανεμιστήρες χρειάστηκε να τους βγάλουμε μέσα από το κουτί για να τους καθαρίσουμε, γιατί το μείγμα σκόνης και νικοτίνης και υγρασίας είχε τσιμεντοποιηθεί και δεν μπορούσαν να τα πετάξει ο αέρας, οπότε ήθελαν σωστό πλύσιμο. Κοιτάξτε τώρα εδώ οι ανεμιστήρες πώς έχουν γίνει. Έπρεπε να κατεβούν, να φυσηχθούν όλες οι σκόνες βασικά και ό,τι ήταν κολλημένο πάνω στα πτερίγια τρίφθηκε με τη βούρτσα και με ισοπροπυλική αλκοόλη και ειδικά αντισηπτικά. Αυτοί είναι οι ανεμιστήρες πώς είναι τώρα. Θα σας δείξουμε και τη φωτογραφία πώς ήταν πριν. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική η συντήρηση. Κοιτάξτε εδώ πέρα, εκτός δηλαδή ότι είναι και για το ίδιο το μηχάνημα, είναι και για λόγους υγείας. Κοιτάξτε εδώ μείγμα που βγήκε από τους ανεμιστήρες και μόνο. Από τους ανεμιστήρες και από τους αεραγωγούς. Όλο αυτό εδώ που βλέπετε, να φέρουμε και το φως πιο κοντά, όλο αυτό εδώ που βλέπετε το αναπνέεται, παιδιά. Αν δεν κάνετε συντήρηση το αναπνέεται. Πώς το αναπνέεται, πάμε να εξηγήσουμε τον τρόπο ξανά. Εδώ έχουμε τον ανεμιστήρα εισαγωγής, θα τον βάλουμε τώρα εδώ στη θέση του. Ωραία. Εδώ έχουμε τον ανεμιστήρα εξαγωγής, τον βάλουμε και αυτόν πια στη θέση του. Ωραία, και εδώ έχουμε τον ανεμιστήρα της λάμπας με τον αεραγωγό του. Πάμε να το βάλουμε αυτό στη θέση του. Εδώ και ο αεραγωγός. Θα βάλουμε τώρα και τη βίδα, απλά να σας εξηγήσουμε τη λειτουργία ξανά για να γίνει κατανοητό. Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα εδώ. Ο ανεμιστήρας εδώ εισαγωγής, έτσι είναι με τα πτερίγια στραμμένα προς τα μένα, τραβάει αέρα απ' έξω, τον περνάει μέσα στο μηχάνημα. Στη συνέχεια μία ποσότητα αέρα την παίρνει η τουρμπίνα της λάμπας, την προωθεί μέσα εδώ που βρίσκεται η λάμπα. Το υπόλοιπο περνάει από εδώ και ψύχει τροφοδοτικά, μπάλαστ και την πλακέτα που βρίσκεται εδώ πάνω και το οπτικό που είναι εκεί μέσα. Και ο ανεμιστήρας εξαγωγής με τα πτερίγια που είναι ανάποδα, πάμε λίγο να το δούμε. Εδώ βγάζει τον αέρα έξω. Άρα υπάρχει μόνιμα μία ροή αέρα, σωστά. Ο προτζέκτορας είναι αερόψυκτο. Παίρνει από εδώ αέρα, από το περιβάλλον, τον βάζει μέσα, τον βγάζει έξω. Ξανά. Οπότε ο αέρας μαζί με τον αέρα βέβαια που παίρνει και σκόνη. Αν είσαι σε καφετέρια παίρνει και νικοτίνη. Παίρνει και όλο το μείγμα του αέρα, το περνάει μέσα από το μηχάνημα και το εξάγει. Οπότε γίνεται ένας κύκλος. Το ίδιο πράγμα που μπαίνει ξαναβγαίνει. Όταν λοιπόν ο προτζέκτορας είναι εγκατεστημένος σε έναν κλειστό χώρο ή σε ένα ταβάνι, είναι λογικό ότι ό,τι τραβάει από εκεί το περνάει μέσα στο μηχάνημα, εκτός ότι καταστρέφεται το μηχάνημα με την έλλειψη της συντήρησης, άμα δεν γίνεται στην ώρα της, όλα αυτά τα μείγματα μέσω του ανεμιστήρα εξαγωγής τα αναπνέεται. Τι αναπνέεται? Αυτά εδώ πέρα. Όλα αυτά τα αναπνέεται. Είναι δηλαδή και για λόγους του μηχανήματος, αλλά κυρίως είναι για λόγους υγείας. Βάλτε τη συντήρηση στο πρόγραμμα, γιατί τα περισσότερα μηχανήματα που μας έρχονται, οι βλάβες τους είναι από έλλειψη συντήρησης. Το συγκεκριμένο βέβαια σωστά ήρθε στην ώρα του, έτσι ήταν περίπου στο χρόνο. Και κοιτάξτε μέσα σε ένα χρόνο τι βγήκε. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Μείνετε κοντά μας για να δούμε και το σφράγισμα και τι έχουμε κάνει μετά τη συντήρηση, κατά πόσο εξαφανίσαμε τις σκόνες που ήταν μέσα στο οπτικό μπλοκ.